Ονομάζομαι Αλέξανδρος Πανόριος και είμαι τοπογράφος μηχανικός του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και κάτοχος του MBA της ΑΣΟΕ με υποτροφία της Libra Group. Είμαι ένας από τους 3 συνιδρυτές της Γιότνες και υπεύθυνος των οικονομικών της εταιρείας. Ως παιδί πρωτοπερπάτησα το 1989 πάνω στο ιστιοπλοϊκό σκάφος του πατέρα μου, ο οποίος δραστηριοποιείται στον χώρο του θαλάσσιου τουρισμού πάνω από 20 χρόνια. Τα τελευταία 10 χρόνια εργάζομαι στη Μαρίνα Λίμου, προσφέροντας διάφορες υπηρεσίες στους τουρίστες που νοικιάζουν ιστιοπλοϊκά σκάφη. Θέλοντας να ξεφύγω από τον περιστασιακό τρόπο λειτουργίας, δημιούργησα μαζί με τους συνεργάτες μου μια καινοτόμο εταιρεία, τη Γιότνες. Θέλαμε να εκμεταλλευτούμε τη μεγάλη δυναμική του θαλάσσιου τουρισμού στην Ελλάδα, όπου σήμερα μένει ανεκμετάλλευτη. Η Ελλάδα έχει πάνω από 16.000 χιλιόμετρα ακτογραμμής και 6.000 νησιά και νησίδες και είναι μοναδικό φαινόμενο παγκοσμίως για την ιστιοπλοεία. Δυστυχώς όμως είμαστε ουραγοί και σε αυτό το τομέα, έχοντας το 1 τρίτο των μαρίνων και των σκαφών από χώρες όπως η Τουρκία και η Κροατία. Η Γιότνες έχει ως στόχο να εξελίξει το χώρο του θαλάσσιου τουρισμού, να αξιοποιήσει τη δυναμική ανάπτυξη του κλάδου, αναδιαμορφώνοντας με καινοτομίες τον τρόπο που ταξιδιώτες, ταξιδιωτικά γραφεία, ιδιοκτήτες, εταιρείες ενοικιάσεων και μαρίνες αναζητούν και παρέχουν ταξιδιωτικές και τουριστικές υπηρεσίες. Θέλουμε να αποκτήσουμε μια ηγετική θέση ως ο καλύτερος one-stop shop πάροχος υπηρεσιών τόσο για τους ταξιδιώτες όσο και για τις εταιρείες ενοικίασης σκαφών. Η Γιότνες θα αποκτήσει την ηγετική της θέση ως one-stop shop πάροχος υπηρεσιών μέσα από 4 στρατηγικές κατευθύνσεις. Πρώτα-πρώτα, state-of-the-art τεχνολογία, δηλαδή ένα ολοκληρωμένο σύστημα που περιλαμβάνει 4 ψηφιακές πλατφόρμες. Γιότνες Portal, ένα real-time marketplace που συσχετίζει με βέλτιστο τρόπο τη ζήτηση και την προσφορά υπηρεσιών θαλασσίου τουρισμού. Γιότνες Sharing Community, μια διεθνής κοινότητα ανταλλαγής σκαφών. Yacht Fleet Monitoring and Management, για την εύχρηστη διαχείριση, παρακολούθηση, επικοινωνία και υποστήριξη του στόλου των εταιριών ενοικίασης σκαφών. E-Store, για την κάλυψη καθημερινών αναγκών σε τροφοδοσία. Η δεύτερη στρατηγική κατεύθυνση είναι η καινοτομία στη δημιουργία μοναδικών ολιστικών θεματικών τουριστικών εμπειριών, φλωτήλες, για ομάδες ταξιδιωτών, επιχειρηματικός, αθλητικός, πολιτιστικός, θρησκευτικός και τουρισμός ευεξίας. Η τρίτη στρατηγική κατεύθυνση είναι υπηρεσίες σχεδιασμού και αξιοποίησης μαρινών με έμφαση στη βιώσιμη ανάπτυξη και την τεχνολογία. Και η τέταρτη στρατηγική κατεύθυνση είναι η δυναμική στρατηγική προσέλκυση πελατών βασισμένη σε αποτελεσματικό branding, συνεργασία με διεθνή ταξιδιωτικά γραφεία και προσωποποιημένη επικοινωνία. Η Γιότνες ήδη έχει δημιουργήσει ένα πρώτο business plan, το οποίο καταθέσαμε και στα ελληνικά βραβεία επιχειρηματικότητας. Το τελευταίο εξάμηνο υλοποιήσαμε μόνοι μας την πρώτη version από τις πλατφόρμες μας, το Portal και το eShop. Και το προηγούμενο Σάββατο 10 Απριλίου αρχίσαμε την παροχή υπηρεσιών, ξεκίνησε δηλαδή επίσημα ο πρώτος χρόνος λειτουργίας της εταιρείας και φυσικά είχαμε τα πρώτα έσοδα. Εάν κερδίσουμε το βραβείο και έχουμε την πρώτη δόση της αιτούμενης χρηματοδότησης αυτό το καλοκαίρι, θα υλοποιήσουμε το σύνολο των τεχνολογικών μας πλατφορμών με μεγαλύτερη ταχύτητα και την επόμενη σεζόν θα παρουσιάσουμε ένα ανανεωμένο αφενός portal με όλα τα advanced features που έχουμε σχεδιάσει. Θα παρουσιάσουμε το Γιότνες Sharing Community, το Fleet Management Software αλλά και καινοτόμες θεματικές εκδρομές μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Σε κάθε περίπτωση, ήδη καταθέσαμε μία πρόταση σε ευρωπαϊκό επίπεδο και θα καταθέσουμε και άλλες 2 ερευνητικές προτάσεις, ώστε αν είναι επιτυχής να λάβουμε χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά κονδύλια αλλά και από το ελληνικό πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Ως ιδιοκτήτης 10 ιστιοπλοϊκών σκαφών και επαγγελματίας του χώρου, θεωρώ ότι η ιδέα της Γιότνες μπορεί να εξελίξει το χώρο του θαλάσσιου τουρισμού. Οι υπηρεσίες της Γιότνες διευκολύνουν εμένα και τους πελάτες μου, κάνοντας πιο ελκυστικό το πακέτο που θέλουμε να προωθήσουμε στο εξωτερικό. Έχω δει πολλές προσπάθειες νέων τα 30 χρόνια που βρίσκομαι στον χώρο, αλλά η ιδέα της Γιότνες είναι αυτό που λείπει σήμερα από την αγορά.